δέχει το πιο τέλειο φωτισμό, αλλά δεν υπάρχει τίποτα να το πίσω κάτω. Ουσιαστικά αυτό το βίντεο βασίζεται πάνω σε τρεις ερωτήσεις. Και αν όντως έχουμε σκεφτεί με τον ίδιο τρόπο, σημαίνει ότι έχετε επίγνωση πολύ καλά τι κάνετε, ότι προσέχετε πάρα πολύ και ότι είστε ok και δεν χρειάζεται να μάθετε ουσιαστικά κάτι από μένα. Πρώτη ερώτηση. Εσείς, πού κάνετε τα νύχια σας? Είστε σίγουρες πως ακολουθούν όλους τους κανόνες που πρέπει? Έχετε ιδέα τι μπορεί να πάθετε από ένα απλό μανικιούρ ή πεντικιούρ? Αυτές ήταν οι ερωτήσεις λοιπόν. Σας πανικόβολα λίγο είναι η αλήθεια, αλλά είναι σοβαρά τα πράγματα. Η πρώτη ερώτηση είναι, πιστεύω, απλή και πιο βασική. Αν κάνετε τα νύχια σας έξω, σημαίνει ότι ξέρετε που πάτε, ότι ξέρετε σε ποιο μαγαζί έχετε αφιερώσει αυτό το χρόνο της ζωής σας, του καλοπισμού. Είστε σίγουρες ότι εκεί πέρα είναι όλα καλά? Είστε σίγουρες ότι προσέχουνε? Είστε σίγουρες ότι τα αποστηρώνουν σωστά τα εργαλεία? Αν τα κάνετε τώρα σε κοπέλα έξω στο σπίτι, είστε σίγουροι ότι αυτή η κοπέλα όντως και αυτή καθαρίζει σωστά? Πρέπει αυτό το άτομο που θα επιλέξετε για να σας κάνει τα νύχια, είτε θα πάτε σε κάποιο μαζί, είτε θα απευθυνθείτε σε κάποια κοπέλα να έρθει να σας τα κάνει στο σπίτι σας, θα πρέπει να είναι ή γνωστό σας ή να έχετε χρόνια κάποιες φίλες που πηγαίνουν εκεί πέρα και τα κάνουν. Γενικά να έχετε αποδείξεις ότι χρόνων, ότι δεν έχει πάθει κανένας τίποτα και είστε να πηγαίνετε. Το να περπατάτε τυχαία στο δρόμο και να μπείτε σε οποιοδήποτε μαγαζί, στούντιο με νύχια και να πείτε «Ουάου, θα κάτσω να κάνω τα νύχια μου», είναι λάθος. Δυστυχώς είναι πολύ μεγάλο λάθος που κάνουν οι περισσότερες κοπέλες από εσάς. Γι' αυτό μην το κάνετε αυτό το πράγμα. Πραγματικά είναι το μεγαλύτερο λάθος ever. Όταν πάτε έξω να φτιάξετε τα νύχια σας, δυστυχώς δεν έχετε ιδέα αν προσέχουν όσο θα έπρεπε. Και επειδή έχω δει πάρα πολλά λόγω δουλειάς, θα σας έλεγα ότι σχεδόν κανένα μαγαζί δεν τηρεί στο 100% τους κανόνες υγιεινής. Τώρα, αν μιλάμε για μια κοπέλα η οποία θα έρθει στο σπίτι σας να σας φτιάξει, αυτή η κοπέλα, πιστέψτε με, ότι είναι πολύ πιο υπεύθυνη και ότι είναι πολύ πιο δύσκολο να σας προκαλέσει κάτι, γιατί αν σας προκαλέσει μια οποιαδήποτε βλάβη, θα σας πληρώνει μια ζωή. Η τρίτη ερώτηση έλεγε αν ξέρετε τι μπορεί να κολλήσετε από ένα απλό μανικιούρ ή pedicure. Ξέρετε, από μύκητες, που είναι το πιο απλό που μπορεί να κολλήσει κάποιος, μέχρι cage, μέχρι και υπατήτιδα, μέχρι και ό,τι πιο χειρότερο μπορεί να σας συμβεί. Κάτι εξαιρετικά σπάνιο φυσικά, μην σας πανικοβάλλω, διότι για να κολλήσετε κάτι από αυτά θα πρέπει αυτός που έχει κάνει το μανικιούρ να έχει κόψει τον πελάτη, αυτός ο πελάτης να έχει κάποια ασθένεια σοβαρή, να μείνει αυτό το ξεραμένο αίμα πάνω στο πενσάκι, να μην το απολυμάνει σωστά. Μετά αυτό το πενσάκι να το πάρει, να κάνει μανικιούρ σε εσάς ή πεντικιούρ και να κόψει και εσάς, έτσι το αίμα που έχει μείνει πάνω στο πενσάκι να έρθει σε επαφή με το δικό σας. Εντάξει, δεν είναι απίθανο, απλά είναι πάρα πολύ δύσκολο να συμβεί. Τώρα περνάμε σε κάποια tips που μπορείτε να κάνετε εσείς, έτσι ώστε να προφυλαχθείτε και να δείξετε ότι ξέρετε κάτι παραπάνω. Λοιπόν, πρώτον, όταν πηγαίνετε σε κάποιο μαγαζί ή για τα νύχια, να ζητάτε πάντα μία καινούργια λίμα. Μην σας νοιάζει αν θα ακουστείτε ιδιότροπες ή παράξενες ή απαιτητικές. Κανένα μαγαζί δεν συμφέρει να χρησιμοποιεί μία λίμα σε κάθε πελάτη και μετά να την πετάει. Αυτό ξεχάστε το. Αν δεχτείτε το μαγαζί, απλώς σηκωθείτε και φύγετε. Σίγουρα από τη λίμα δεν κολλάς τόσο εύκολα αν είναι σωστά καθαρισμένη. Αν δεν είναι όμως, αν σας κάνει μια κοπέλα στο σπίτι, είναι λίγο δύσκολο να πετήσετε να χρησιμοποιεί κάθε φορά σας καινούργια λίμα, γιατί είναι μια κοπέλα στο σπίτι. Δεν έχει τα έσοδα που έχει ένα μαγαζί και δεν μπορεί να το κάνει αυτό. Σταματήστε να ξεκαθαρίσετε μαζί τους ότι αυτή η λίμα που έχει χρησιμοποιήσει σε εσάς, τουλάχιστον δεν την είχε βάλει πριν σε κάποιον άνθρωπο ο οποίος είχε μύκητες. Αν είναι σωστό το άτομο, αν σας έχουν πει πολύ καλά λόγια για αυτή την κοπέλα, αν σας βγάζει τέλος πάντων, σας εμπνέει εμπιστοσύνη, γιατί μερικές φορές βασιζόμαστε και στο ένστικτό μας. Δεν μπορούμε δηλαδή πάντα να έχουμε κάποιον που σίγουρα μας πιστοποιεί ότι αυτή η κοπέλα είναι σωστή. Ή μπορείτε να τη ζητήσετε τουλάχιστον αυτή τη λίμα να την έχει μόνο για εσάς. Δεν είναι αυτό, δεν είναι κακό. Ή να έχετε εσείς τη λίμα σας στο σπίτι
και να της λέτε ότι ξέρεις τι, θέλω με αυτή τη λίμα που ξέρω ότι την έχω εγώ, που ξέρω ότι δεν την χρησιμοποιείς πουθενά αλλού, να μου κάνεις τα νύχια μου. Αυτό δεν είναι κάτι κακό, ούτε προσβάλλει τον άλλον, αρκεί να έχετε έναν όμορφο τρόπο. Μην σας ξεγελάει το γεγονός ότι ένα μαγαζί που έχει κλίβανο κάνει και σωστή αποστήρωση. Αν εγώ πάρω τα εργαλεία μου και τα αφήσω μέσα στον κλίβανο για 3 λεπτά ή 5, δεν θα γίνει τίποτα. Δεν θα σκοτώσει κανένα μικρόβιο. Άρα, όταν ένα μαγαζί έχει πάρα πολύ δουλειά, δεν θα κάτσει να πάει και 20 ώρα για να βγάλει τα εργαλεία, τα βγάζει και συνεχίζει. Προς Θεού, ειλικρινά, δεν θέλω να κατηγορήσω κανένα μαγαζί, γιατί έχω δουλέψει σε μαγαζί, έχουν τους δικούς τους ρυθμούς. Απλά, πραγματικά, σε ένα μαγαζί είναι πολύ πιο εύκολο να γίνει μια στραβή από ότι σε μια κοπέλα που θα σας τα κάνει μόνη της στο σπίτι σας, ξαναλέω, γιατί έχει εκείνη αποκλειστικά την ευθύνη. Ένα μαγαζί, η κοπέλα που θα σας κάνει τα νύχια δεν έχει καμία ευθύνη, διότι αν έτσι πρέπει να γίνει, έτσι θα το κάνει. Και τώρα ας περάσουμε στο τελευταίο μέρος αυτού του βίντεο για κλείσιμο, γιατί πιστεύω έχω πει πολλά και το βίντεο θα είναι αρκετά μεγάλο. Να σας μιλήσω για το φέλ του μανικιούρ. Λοιπόν, μανικιούρ δεν σημαίνει ή πεντικιούρ ότι οπωσδήποτε πρέπει ένα νύχι να είναι βαμμένο. Μανικιούρ για μένα και πεντικιούρ καταρχήν σημαίνει καθαριότητα. Όταν ένας άνθρωπος ακουμπάει τα νύχια του, βλέπετε τα νύχια του και είναι όμορφα λιμαρισμένα, όμορφα έστω και βαμμένα ή όμορφα κομμένα, είναι καθαρά, σας βγάζει μια καθαριότητα και στις γυναίκες, εκτός από τη θηλυκότητα που εκπέμπει ένα σωστό μανικιούρ και ένα σωστό πεντικιούρ, προσδίδει μια καθαριότητα. Ουσιαστικά ο λόγος είναι αυτός, τα ωφέλη είναι αυτά, ένα καθαρό χέρι, ένα καθαρό πόδι, τα νύχια πρέπει να δείχνουν όμορφα στους ανθρώπους, ειδικά αν δουλεύετε και κάνετε μια δουλειά η οποία είστε σε κάποιο ταμείο, είστε σε κάποιο γραφείο, είστε εκτεθειμένοι σε ανθρώπους, τα νύχια σας πραγματικά, εάν δεν είναι καθαρά, είναι σαν να έχετε δόντια άπλη. Αν έχετε μάνα στο σπίτι σας, τώρα δεν θα σας πω, δεν θα μπω στη διαδικασία να σας πω τι μάνα πρέπει να έχετε. Αν έχετε κάποια μάνα και είστε ευχαριστημένοι με αυτά. Αν θέλετε να περιποιηθείτε μόνο σας τα νύχια σας, τα χέρια σας, τα πόδια σας. Μία συμβουλή που θα σας δώσω εγώ προσωπικά, μην κόβετε τα νύχια σας στα πόδια με νυχοκόπτη, μην το κάνετε αυτό το λάθος, ποτέ, ποτέ, ποτέ. Να τα λιμάρετε πάντα με λίμα και όχι πολύ βαθιά, ειδικά στα πόδια. Και προς Θεού, μην πιάσετε στα χέρια σας πενσάκι. Όσο καλά και να ξέρετε, όσο καλά και να πιστεύετε μάλλον ότι ξέρετε, μην πιάσετε ποτέ στα χέρια σας πενσάκι, γιατί μπορεί να κοπείτε από εκεί που δεν το περιμένετε και να γίνει και μια μόλυνση που λέει ο λόγος. Λοιπόν, μόνη σας περιποίηση που μπορείτε να κάνετε είναι λίμα και κάποιο βερνίκι. Δεν μπορείτε να κάνετε τίποτα παραπάνω εσείς μόνα σας. Λοιπόν, κορίτσια, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Ελπίζω να σας έχω καλύψει όλες σας τις απορίες. Αν δεν το έχω κάνει, αφήστε μου κάποιο σχόλιο από κάτω. Αν σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχνάτε να κάνετε like. Μην ξεχνάτε επίσης να κάνετε subscribe στο κανάλι μου. Και τα λέμε σε κάποιο επόμενο βίντεο. Φιλάκια!